Ποιος? Πω. Ναι. Μπαμπά. Να. Μπορώ να φορέσω ρόβες. Όχι. Μπαμπά. Να. Μπορώ να βάλω κραγιόν. Όχι. Μπαμπά. Μπορώ να βάψω τα νύχια μου. Όχι. Μα γιατί ρε μπαμπά, είμαι 18 χρονών. Χριστό. Είπα όχι. Έλα ρε μπαμπά. Δεν σου είπα τι έκανα χθες, Τι έκανα? Ήμουνα σπίτι και τον την είχαμε σε ξεφόρμα και τέτοια. Και είχε χειροπέδες και μου λέει δέσε με και κάνω ό,τι θέλεις. Ναι, και εσύ τι έκανες? Την έδεσα και πήγα στο μπαρ. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό, καλό. Τρελέ. Εγώ στο κρεβάτι είμαι killer. Ναι, και αυτές που πάνε μαζί σου τι είναι αυτό, το ναι. Όπως ρε τρελέ. Χρόνια πολλά ρε τρελέ, βασάει. Θα το στήσεις. Μου πες, μου είχες μια έκπληξη. Ναι, κοίτα. Βλέπεις αυτή την πατικόκκινη Ferrari. Γαματί. Ναι. Σ' αρέσει? Ναι, πολύ ωραία. Σου πήρε ένα ολόιδιο χρώμα σε σακάκι. Σου λέω θα το φοράς, θα είσαι... Τι?